παλιά, ας πούμε. Τώρα ο άλλος πρέπει να είναι από Χαψίκιο, από αυτόν που έμαθε ο Σαβουλίδης. Αν είναι κοινού και πόσο είναι, δεν το ξέρω, δηλαδή, πόσο παραπίσω ή και από πού έρχεται δηλαδή η μελωδία. Τι φορά. Πάμε για τον αυτόν τώρα. Τον Αμαρατίδη. Ναι, ένα σκοπό το Αμαρατίδη, θα χρησιμοποιήσω βέβαια αντίστοιχα πάλι από το Καρδία Σανιγάρ, του Σοκράτη τον Κυψελίδη.